οχήματα τύπου SUV και 4x4, ελαφρά φορτηγά, λεωφορεία και βαρέα οχήματα, αγωνιστικά αυτοκίνητα, μέχρι και ελαστικά για επιβατικά και μαχητικά αεροσκάφη. From the ground to the sky. Η Kumho διαθέτει μια τεράστια γκάμα για αυτοκίνητα υπερυψηλών επιδόσεων. Ελαστικά αγώνων, ακόμη και για Φόρμουλα 3, καθώς και πρωτότυπα οχήματα που συμμετέχουν σε αγώνες του Le Mans. Η τεχνολογία και η τεχνογνωσία της Kumho είναι διεθνώς αναγνωρισμένη. Η Kumho πρώτη στον κόσμο κατασκεύασε ελαστικό 28 ίντσων για οχήματα τύπου SUV. Η Kumho φτιάχνει ελαστικά φορτηγών και λεωφορείων για χρήση σε άσφαλτο μεγάλων αποστάσεων ή χρήση μέσα στην πόλη, καθώς και ελαστικά για χρήση εκτός δρόμου. Ακόμη κατασκευάζει ελαστικά εξειδικευμένης χρήσης, καθώς και ελαστικά χιόνος βαρέων οχημάτων. Το 2002 η Kumho